Ελέησον ημάς ο Θεός, κατά το μέγερός σου, δεόμετά σου, επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έθι δεόμετα υπεραναπαύσεως, της ψυχής του κακοιμημένου δούλου του Θεού, πατρός ημών Φραγκίσκου Παπαρόμης, και υπέρ του συγχωρηθήνε αυτό, παν πλημέλημα εκούσιον τε και ακούσιον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Όπως Κύριος ο Θεός τάξει την ψυχήν αυτού, ενδαεί δίκαιη το κάθαρμα που λέγεται Πάπας, σε αυτό το σκατό το πατημένο που το τιμούν σήμερα τόσο πολύ. Και άφεσιν των αυτού αμαρτιών, παρά Χριστό το αθανάτο βασιλεί. Βγαίνουν φοβερά σκάνδαλα για αυτούς τους γαμημένους σήμερα, για αυτούς τους αλήτες που βίαζαν παιδάκια, μέχρι την κόρη του Πρωθυπουργού της Γαλλίας βίαζαν. Για τα 10 εκατομμύρια παιδάκια που εξαφανίζονται το χρόνο, στο όνομα αυτών των παιδιών που βίασαν οι γαμημένοι και τους πήραν και το αδρενόχρομα, τους ήπιαν το αίμα, και για όλους τους πολέμους, για όλη την δυστυχία του πλανήτη. Του Κυρίου δεηθόμεν.